Η ασημοτεχνική, με την υπευθυνότητα και την 30χρονη πείρα της, αποτελεί τη μεγαλύτερη μονάδα παραγωγής ασημένιων εικόνων στην Ελλάδα και όλη την Ευρώπη. Καθιερώθηκε από τότε με υψηλούς στόχους, άρτια εκπαιδευμένους ανθρώπους και με τον τελειότερο εξοπλισμό από πλευράς τεχνολογίας. Με απόλυτο σεβασμό, γνώση και αγάπη κάνει το ασήμι τέχνη και παράδοση στις βυζαντινές εικόνες. Με την άψογη ποιότητα, την υπέροχη εμφάνιση και την κλασική τελειότητα των εικόνων κατέκτησε την παγκόσμια αγορά. Η ασημένια εικόνα της ασημοτεχνικής είναι έργο μοναδικό, επώνυμο, σφραγισμένο και πολύτιμο. Μια εικόνα της ασημοτεχνικής είναι το καλύτερο ενθύμιο και το καλύτερο δώρο για κάθε άνθρωπο. Αναλυτικά όλα τα προϊόντα της ασημοτεχνικής υπάρχουν σε προσπέκτους με κωδικούς και τιμές. Θα μας βρείτε στα τηλέφωνα 210 62 19 235, 210 81 14 37 49, στο φαξ 210 81 43 180, καθώς και στην ιστοσελίδα μας www.asimotechniki.gr.